στην περμακουλτούρα το πρώτο πράγμα που λέμε είναι ότι πρώτα φυτεύουμε το νερό και μετά φυτεύουμε τα υπόλοιπα, τα δέντρα. Το νερό είναι η βάση της ζωής. Αν δεν διασφαλίσεις το νερό, δεν μπορείς να κάνεις τίποτε. Πολλές φορές έρχεται κόσμος και λέει μας, ας πούμε, έχω ένα χωράφι 10 σκάλες και μέσα στην έρημο εντωμεταξύ και θέλω να κάνω μια οάση και ρωτούμε τους, νερό έχεις? Μιλήσκουν και θεωρούν μας όλοι με ανοιχτούν το στόμα. Ο κόσμος δεν αντιλαμβάνεται τη σημασία του νερού και ότι το νερό είναι έναν αγαθό το οποίο είναι περιορισμένο στον πλανήτη, δεν μπορεί να απολύνει, απλά αντίθετα λιανίσκει σε κάποια φάση, χάνουμε μέχρι και στο διάστημα χάνεται μια μικρή ποσότητα. Οπότε το πρώτο πράγμα που κάνουμε όταν ξεκινούμε την παρατήρηση, τη συλλογή των δεδομένων και μετά να σχεδιάσουμε για το νερό ώστε να εκμεταλλευτούμε τα βρόχινα νερά και όχι μόνο, μπορούμε να μιλήσουμε και για τα γκρίζα νερά μετά τα σπίτια, αλλά τα βρόχινα τα νερά είναι το καλύτερο και για τις καλλιέργειες μας. Δηλαδή υπάρχουν και μελέτες που παρουσιάζουν τη διαφορά στους ρυθμούς ανάπτυξης με το βρόχινο το νερό σε σχέση με ένα νερό που τη βρύση που έχει χλωριωμένο ή οτιδήποτε. Άρα πρώτα διασφαλίζουμε ότι να πιάσουμε όσο περισσότερο νερό μέσα στη γη μας, μελετώντας τη λεκάνη απορροής, το λεγόμενο catchment area, δηλαδή αν το χωράφι μας σε έναν επίπεδο είτε ακόμα και σε ένα βουνό, τι έχει που πάνω μας. Για τον λόγο ότι δεν βρέχει μόνο μέσα στο χωράφι, γιατί τι είναι να φέρει που πάνω μας. Άρα αρχίζουμε να υπολογίζουμε με τη μέση βροχόπτωση, ας πούμε, αναλύουμε κάποια κλιματικά δεδομένα και λέμε να περάσουν που το χωράφι μας 100.000 τόνοι σε ένα χρόνο, π.χ. Πόσους θέλουμε? Τούτοι μπορεί να προκαλέσουν πρόβλημα, να δημιουργούν μας διάβρωση, πιάνουν μας το χώμα μας και φεύγουν, έρχονται ορμητικοί, να βρούμε την ισορροπία και να διαλέξουμε τι νερό να φέρουμε μέσα και τι νερό να διώξουμε, ανάλογα με την περίπτωση. Όμως όταν θέλουμε το νερό και να το φέρουμε μέσα, σχεδιάζοντας κάποια χωματουργικά και κάποια έργα μέσα στο χτήμα, διασφαλίζουμε ότι το νερό να έχει χαμηλή ταχύτητα όταν περνά από το χτήμα, να κάνει τη μεγαλύτερη διαδρομή και μετά να φεύγει από το χτήμα μας. Ο λόγος που σπάζουμε την ταχύτητα πάντα και απλώνουμε το είναι για να έχουμε ισόποση κατανομή του νερού σε όλο το χτήμα, όχι μόνο να τρέχει από ένα σημείο, να βρέχεται ένα κομμάτι και το άλλο να διψά. Άρα με τον τρόπο, με τον να απλώσουμε, να του σπάσουμε την ταχύτητα του, επίσης βοηθούμε το στο να διεισδύσει, να αρχίζει να καταβυθίζεται και να εμπλουτίζει τον υδροφόρο ορίζοντα και να το χρησιμοποιήσουμε σε βάθος χρόνου για τις καλλιέργειες μας. Για να ξέρετε πάντα ότι ο πιο αποτελεσματικός τρόπος για να φυλαχτεί το νερό είναι ούτε οι δεξαμενές, ούτε τα φράγματα, ούτε τα ντεπόζιτα. Ο πιο αποτελεσματικός τρόπος είναι η φύλαξη μέσα στο ίδιο το χώμα. Και δηλαδή να το ενώσουμε με το χώμα, να πούμε ότι το είναι ζωντανό, δηλαδή όταν η βιολογία του χώματος ζωντανή και δεν είναι απλά σκόνη, αλλά ζωντανό, έχει ζωή μέσα του, έχει την ικανότητα να κατακρατήσει τεράστιες ποσότητες νερού. Ας πούμε, ένα κουταλάκι υγιούς χώμα μπορεί να κρατήσει 20 φορές το βάρος του σε νερό. Άρα αντιλαμβάνεσαι ότι με το να βυθίζουμε και να κατακρατούμε το νερό το χειμώνα, το νερό χτίζει έναν ορίζοντα ο οποίος να ποτίσει τα δέντρά μας όταν ενάρχονται οι μήνες της ξηρασίας. Και λέγοντας ότι, μιλώντας για ζωντανό χώμα, μιλούμε ότι πραγματικά το χώμα είναι ζωντανό, η γη είναι ζωντανή. Ξέρουμε πολλά λιότερα για το τι συμβαίνει στη γη παρά για το διάστημα ή τους ωκεανούς.